Όπως βλέπετε, έγινε μια σύσκεψη, ενημερώθηκαν όλοι οι δήμαρχοι, παρέστησαν και περιφερειακοί σύμβουλοι και η αντιπολίτευση του Δήμου Σερών. Το θέμα μας ήταν να γίνει και ενημέρωση στους άλλους δημάρχους, έτσι να ξέρουν, ώστε να έχουμε ένα κοινό βήμα. Το πρώτο θέμα ήταν και είναι που παραμένει ότι η σημερινή κυβέρνηση και ο σημερινός υπουργός απαξίωσε πλήρως και τον πρώτο και τον δεύτερο βαθμό. Αυτό ως δεδομένο το λέω και να το λάβουν σοβαρά υπόψη τους, ότι όποιος δεν σέβεται τις τοπικές κοινωνίες τις βρίσκει μπροστά του. Επίσης αποφασίστηκε η κάθοδος στο Υπουργείο, εφόσον κλειστεί ραντεβού με τον κύριο Πλεύρη, προκειμένου να επιτέλους να συζητήσουμε σοβαρά, με συγκεκριμένη ατζέντα. Η απόφαση που βγήκε χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο βρίσκει σχεδόν το σύνολο σε σύμφωνο. Υπάρχει μια διαφοροποίηση του Δήμου Συνδικής, θα την πάρετε και θα σας τα πει ο κύριος Δήμαρχος. Αλλά το νούμερο 1 είναι ότι θα πρέπει όλοι, όποιος και να είναι κυβέρνηση, να σέβεται τον κόσμο, να σέβεται τις τοπικές κοινωνίες, να σέβεται τους ανθρώπους που τους εκπροσωπούν. Και έτσι θα βαδίσουμε. Οπότε η ενότητα παραμένει. Θέλω να πω ότι οι ακραίες φωνές δεν ταιριάζουν εδώ. Εδώ θέλει ενότητα, να βάλουμε στην άκρη τα δικά μας, να βάλουμε στην άκρη τα χρώματα και επιτέλους να αποφασίσουμε με το συμφέρον αυτού του τόπου. Πάνω απ' όλα οι ΣΕΡΣ, πάνω απ' όλα ο νομός Σερών. Οπότε το επόμενο βήμα, όπως σας είπα, είναι η κάθοδος στην Αθήνα εφόσον κλειστεί το ραντεβού και ελπίζω ότι στις αρχές της άλλης εβδομάδας, πιστεύω την Τρίτη, ανάλογα με τις ανάγκες και το πόσο μπορεί να γίνει, ώστε να είμαστε κάτω για να μπορέσουμε να δούμε τι ακριβώς και επιτέλους να μιλήσουμε σοβαρά.